Είμαι η Γεωργία Ταγαρά. Γεννήθηκα στον Καναδά, αλλά η καρδιά μου πάντα χτυπούσε για την πατρίδα. Από την Αμερική έως την Ελλάδα, διέπρεψα σε διάφορους τομείς της δημόσιας διοίκησης και της άμυνας. Όλη η ζωή μου, ένας κόσμος από σταυροδρόμια και επιλογές, όπως η καινούρια πρόκληση να θέσω υποψηφιότητα για ευρωβουλευτής με το κόμμα Φωνή Λογικής της Αφροδίτης Λατινοπούλου. Μετά από μια επιτυχημένη καριέρα σε πολλές χώρες του κόσμου, αποφάσισα να γυρίσω στην Ελλάδα και να μείνω στο πατρικό μου σπίτι στο λιμάνι της Αρχαίας Κορίνθου, σε έναν τόπο γεμάτο ιστορία και πολιτισμό. Η αγάπη για την πατρίδα μου είναι απόλυτη, με σεβασμό στον θεσμό της οικογένειας και της εθνικής μας ταυτότητας, με γνώμονα τις αρχές, τις αξίες και τα ιδανικά του ελληνικού πολιτισμού και της χριστιανοσύνης, με ήθος και αξιοπρέπεια, με γνώση και τόλμη. Θέλω να εργαστώ για ένα καλύτερο αύριο για όλους, για να κάνουμε την Ελλάδα μας και πάλι υπερήφανη, για να φέρουμε στην Ευρώπη τη φωνή της λογικής και της εθνικής μας αξιοπρέπειας.